το ξέσπασμα της πανδημίας του COVID-19, οι καταναλωτές αγοράζουν όλο και περισσότερο υπολογιστές καθώς και άλλα ηλεκτρονικά είδη για να ανταπεξέλθουν στις νέες συνθήκες. Αυτή η υπερβολική ζήτηση, ωστόσο, έχει επιφέρει σημαντική έλλειψη chip, απειλώντας έτσι την παγκόσμια παραγωγή αυτοκινήτων αλλά και τα ηλεκτρονικά. Στις 9 Φεβρουαρίου, η General Motors ανακοίνωσε ότι θα επεκτείνει τις περικοπές παραγωγής στις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά και το Μεξικό μέχρι τα μέσα Μαρτίου. Επιπλέον, άλλες μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες, όπως η Ford, η Honda και η Fiat, έχουν επιβραδύνει την παραγωγή οχημάτων λόγω της έλλειψης chip. Η AMD και η Qualcomm, που πολλούν chips στις περισσότερες από τις κορυφαίες εταιρείες ηλεκτρονικών, έχουν σημειώσει έλλειψη τις τελευταίες εβδομάδες. Την ίδια στιγμή, η Sony κατηγορεί την έλλειψη chip για το ότι οι καταναλωτές είναι δύσκολο να αποκτήσουν το PlayStation 5. Η προσφορά chip αναμένεται να παραμείνει σε χαμηλά επίπεδα και τους επόμενους μήνες, καθώς η ζήτηση παραμένει υψηλότερη από ποτέ. Η Ένωση Βιομηχανιών Ημιαγωγών δήλωσε το Δεκέμβριο ότι οι παγκόσμιες πωλήσεις chip θα αυξηθούν κατά 8,4% το 2021. Όπως αναφέραμε προηγουμένως, η παγκόσμια υγειονομική κρίση αύξησε σημαντικά τη ζήτηση για ηλεκτρονικά είδη ευρείας κατανάλωσης. Σε πρώτη φάση, οι καταναλωτές αγόραζαν υπολογιστές, οθόνες και άλλα εργαλεία για την τηλεεργασία και την τηλεκπαίδευση. Στη συνέχεια, αυξήθηκε η αγορά gadgets όπως οι κονσόλες παιχνιδιών, οι τηλεοράσεις, τα smartphones και τα tablets. Αξίζει να αναφέρουμε ότι οι πωλήσεις ηλεκτρονικών υπολογιστών αυξήθηκαν κατά 4,8% το 2020. Όλες αυτές οι συσκευές περιλαμβάνουν έναν τόνο chip, όχι μόνο τον κεντρικό επεξεργαστή που μπορεί να κοστίσει δεκάδες ή εκατοντάδες δολάρια, αλλά και λιγότερο ακριβά μικρά chip για τον έλεγχο της οθόνης, τη διαχείριση ισχύως ή τη λειτουργία 5G modem. Οι γίγαντες της βιομηχανίας ηλεκτρονικών που έχουν αναφέρει πωλήσεις ρεκόρ λένε ότι θα μπορούσαν να είχαν ακόμα περισσότερα κέρδη αν υπήρχε μεγαλύτερη προσφορά. Συγκεκριμένα, η Apple, που πρόσφατα ανέφερε έκρηξη 111 δισεκατομμυρίων δολαρίων, είπε στους αναλυτές ότι δεν είχε αρκετή προσφορά των νέων της iPhones για να καλύψει τη ζήτηση. Μάλιστα, ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας, Tim Cook, ανέφερε στο Reuters ότι η μιαγωγή είναι περιορισμένη. Από την άλλη πλευρά, η διευθύνων σύμβουλος της AMD, Lisa Su, που αποτελεί τον επεξεργαστή στην καρδιά των νέων κονσολών της Sony και της Microsoft, δήλωσε τον περασμένο μήνα ότι αναμένει ελλείψεις τουλάχιστον κατά το πρώτο εξάμηνο του έτους. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι οι εταιρείες που έχουν αποθηκεύσει chip αποκομίζουν τώρα τα ωφέλη. Για παράδειγμα, η Toyota δήλωσε στις 10 Φεβρουαρίου ότι δεν αναμένει μείωση στο ρυθμό παραγωγής της, αφού έχει αποθηκεύσει chip αξίας 4 μηνών για να ξεπεράσει το έλλειμμα. Η δημοφιλής αυτοκινητοβιομηχανία αύξησε μάλιστα την πρόβλεψη κερδών για ολόκληρο το έτος κατά 54%.